Χαίρετε, χρόνια πολλά για σήμερα, μεγάλη γιορτή. Τελικά βιάστηκα λίγο με τις μικρές ιστορίες. Υπάρχουν κάποια ποίηματα τα οποία δεν έχω πει ποτέ από τις προσευχές του κόσμου. Ένα από αυτά, η ένωση. Δεν υπήρχε πια έξω και μέσα, όλα έγιναν ένα φως ήσυχο. Η ψυχή μου έλειωσε σαν κερί μπροστά στο πρόσωπό σου, Χριστέ, και η φλόγα έγινε χαρά. Εκεί που η προσευχή πάβει, αρχίζει η θέα, ο νους αναπαύεται, η καρδιά ανασένει στην αιωνιότητα και το όνομά σου γίνεται ανάσα, φως, ζωή. Ούτε λόγια, ούτε χρόνος, μόνο εσύ, Κύριε, και η ψυχή που αναπαύεται στην αγάπη σου. Και ανάπαυση. Όταν η καρδιά κουράζεται και η νύχτα πέφτει, η ψυχή αναπαύεται στην αιώνια αγκαλιά του. Κάθε στιγμή γίνεται φως, γλυκιά σιωπή και προσευχή. Κάθε στιγμή γεμίζει Χριστό και η καρδιά αναπαύεται στο άπειρο φως του. Να είστε όλοι καλά.